Γέροντα, έχει ψυχρανθεί η αγάπη μου για τον Θεό και για τον πλησίον. Σπήρε τη λίγη αγάπη που σου έμεινε για να φυτρώσει αγάπη, να μεγαλώσει, να καρπίσει και να θερήσεις αγάπη. Μετά θα σπείρεις την περισσότερη αγάπη που θα θερήσεις και σιγά σιγά θα γεμίσει το αμπάρι σου και δεν θα έχεις που να τη βάλεις, γιατί όσο σπέρνεις αγάπη τόσο πιο πολύ αυξάνει. Ας πούμε, ένας γεωργός έχει ένα σακουλάκι σπόρο και τον σπέρνει. Τα μαζεύει τον καρπό και γεμίζει μια μεγάλη σακούλα. Αν σπείρει ύστερα τον καρπό που έχει στη σακούλα θα γεμίσει ένα σακί και όταν μαζέψει πολύ σπόρο και τον σπείρει θα γεμίσει ένα αμπάρι. Ενώ αν κρατήσει τον σπόρο στο σακουλάκι και δεν τον σπείρει, ο σπόρος θα σκουλικιάσει. Πρέπει να πετάξει τον σπόρο στη γη για να φυτρώσει, να μεγαλώσει και να κάνει καρπό. Έτσι θέλω να πω γίνεται και με την αγάπη. Για να αυξηθεί η αγάπη πρέπει να την δώσεις. Όποιος όμως δεν δίνει έστω και την λίγη αγάπη που έχει είναι σαν να έχει ένα απλόχερο σπόρο αλλά τον κρατάει και δεν τον σπέρνει. Αυτός είναι ο πονηρός δούλος που έκρυψε το τάλαντο. Ανάλογα με την αγάπη που θα προσφέρεις θα έχεις να λάβεις. Αν δεν δώσεις αγάπη δεν θα λάβεις αγάπη. Βλέπεις η μάνα δίνει συνέχεια στα παιδιά της αλλά και συνέχεια παίρνει από τα παιδιά της και συνέχεια αυξάνει η αγάπη της.